κάμεραμαν. Δεν κάνει και αυτούνος ο Ξάβος. Και αυτούνος το βατσέψικο τον λέμε. Ναι. Εκείνη με τους ίδιους. Τους αστράγους είναι. Τσακίζει. Δεν λέει αυτό είναι μικρό, δεν είχα ψωμιά. Εκεί και... Φάει το Θεό του κοινοκυρία του, δεν κάθεται. Εδώ, το φάρμακο είναι εδώ. Και έχει και το πάει το μπουκό αεροσπίταλες είναι εντάξει. Εκεί ο ξαδέρφια και κάτι ο Κολομούτης. Δεν κάτι εκεί. Α, δεν γίνεται, έτσι ανεβαίνω κι εγώ. Ναι. Έχει πλεμόνια, ακούγεται αυτό. Και τα πει με όρεξη. Έχει. Να πεις τι κλείσιμο που τις κάνει. Έχει μηχανή άκουτο. Τύρα που το πάει για να μην φύγει. Θα πεις το πράγμα το πέρα πάνω. Τι δεν κουμπαρέω λέγει, θα τι... Τι λέει βάζει το μάτι, τι κουμπάρα, δεν έχω εκεί πάει κάτω. Κάνει σαν το δικό σου. Έλα εδώ. Κάτσε το βαράκι εκεί πέρα και έχω τον τσίπα πάνω στην κράνα. Για το βου, κοίτα. Κοίτα. Παναγία, το 57. Αυτό είναι καλό. Καλό είναι. Φόρντος. Εργαλείο. Τι τραβάμε. Κοίτα. Έλα πάνω γιατί κόντεψε ένα χαλίκι να σε χαλάσει και το παιδί θέλει να το μεγαλώσει. Τα μάχης αλλά αντί απάνω σηκώνα το βράχο. Άλλος, κύριε Δημήτρη, κάτι χώρο. Αυτός πεθαμένος. Και ο άλλος πέρασε πρώτος, το άσπρο του 57. Σιγά Δημήτρη, σιγά το μάμα. Αυτός είναι για βάσιμο. Καλά. Τίποτα, μηδέν. Ωραίος ο κύριος αυτός. Αυτός πάει καλά. Μη ζορίζεσαι φίλε, σιγά. Όχι, μαλακά. Άμα θα κάνω εγώ απάνω με τον Παπακώστα να δεις τι θα πάθει αυτός.
Για χάπι τον έχουμε. Εγώ με το λεωφορείο πάω πιο Με γρήγορα. το πούλμα, ναι. Όχι με άλλα. Θα το έχουμε γκαζώσει πίσω να δεις που θα πάνε τα χαλίκια όλα. Μια χρονιά είναι το ράλι Αντίκα. Και περνάει από το χωριό, περνάει εκεί και στο... Α, τα θυμάμαι κάτι παλιά δηλαδή. Λοιπόν, εμείς πάμε στο σπίτι, κάναμε λίγη πογιά και πάμε μέχρι Κούρα. Με το Έσκο το Γκρι. Ναι, Αντίκα. Εκεί είναι μια μπούκα πίσω. Σου λέει τούτο είναι δυνατό ράλι ο γέρος. Πειράξεις τι που έκανε εκείνο. Έχει κρούνια. Γέστα. Τι μηχανές να Κατσαριδάκι. δεν έχουν πολλούς ύπους. Τα πρώτα μπήκανε δυνατά. Τα πρώτα, αυτά τίποτα. Αυτό... Τα έτσι πάω κι εγώ.